Θυμούμε έναν άνθρωπο ο οποίος εδαιμονίστηκε και τον άκουσα να λέει το εξής φρικτόν το δαίμονα. Λέει, μωρέ, έτσι μιλούμε ανέδιαν οι δαίμονες. Μωρέ, λέει, κάμνετε τόσες αμαρτίες εσείς και εμείς και ο Μανώλης σας συγχωρά. Ποιος είναι ο Μανώλης? Ο Εμμανουήλ. Δεν τον λέει Εμμανουήλ, τον λέει Μανώλη. Προσπαθεί πάντοτε να τον υποβιβάσει. Και ο Μανώλης λαλεί πάντοτε σας συγχωρεί. Και όταν λέει κάνετε καμιά μεγάλη αμαρτία, ποιο βάλετε με σύντηρε? Βάλετε εκείνη. Ούτε το όνομα της δεν λέει. Μαρία, Μαριάμ. Βάζετε εκείνη. Και ό,τι τους ζητήσει, της κάνει το χατήρι. Ένας παπάς που έκανε εξορκισμούς εκείνη την ώρα, ερώτησε το δαιμόνιο, γιατί ο Χριστός του είπε, της κάμνει το χατήρι. Ακούτε τι απάντησε ο δαίμονας, δια του στόματος του δαιμονισμένου. Καλά, του λέει, ρε, είσαι παπάς και δεν ξέρεις γιατί. Γιατί έγινηκες παπάς, ρε καλό? Γιατί αυτή του εδάνησεν αυτόν που δεν είχε, ρε. Γιατί αυτή του εδάνησε σώμα και είναι πάντα υποχρεωμένος απέναντί της. Ακούτε, εσείς να με δανείσετε λίγα χρηματάκια στη δύσκολη μου ώρα, αν είμαι άνθρωπος σωστός, θα έχω μια ζωή υποχρέωση. Κύριε Πολύβιε, είναι έτσι? Και θα σου λέω ευχαριστώ Πολύβιε μου που με δάνεισε στη δύσκολη μου ώρα. Λοιπόν, σκεφτείτε ένας Θεός. Ένας Θεός, τι αρχοντιάν έχει. Απέναντι σε αυτήν που του εδάνησε, κάτσε παιδάκι μου, εκεί είναι πολύ ωραία καρέκλα τούτη. Κάτσε. Λοιπόν, που του εδάνησε το σώμα και έλεγεν το δαιμόνιον, μωρέ, λέει, ακόμα και το σώμα σας, όταν το δημιούργησε ο Μανώλης, το δημιούργησε, λέει, όπως το ξύλο που τον ανέβασαν πάνω οι Εβραίοι. Δεν έλεγε σταυρό. Δεν μπορεί να πει σταυρό. Ανοίξετε, ρε, τα χέρια σας, λέει, για λίγο. Ανοίξετε, λέει, τα χέρια σας να δείτε τι σχήμα θα πάρει το σώμα σας αμέσως. Ακόμα και το σώμα σας, ρε, λέει, το έφτιαξε στο σχήμα του ξύλου που τον ανέβασαν οι Εβραίοι. Και εσείς πάλι, λέει, δεν τον πιστεύετε. Ή αν τον πιστεύετε, τον πιστεύετε λίγο. Και το άλλο που είπε, που όταν το άκουσα, μα τι να σας πω, εφρικίασα. Είπεν το εξής. Εγώ, ρε, λέει, έκαμα μια παρακοή στον ουρανό. Άγγελος ήμουν. Και έκαμα μια παρακοή στον ουρανό και έπεσα για πάντα μέσα στην κόλαση. Μαζί με όλους μου τους αγγέλους. Εσείς κάθε μέρα αμαρτάνετε και μόλις πείτε έναν ήμαρτον, επεβαίνει και οι άλλοι, λέει, για την Παναγία. Και αμέσως σας συγχωρά. Και θέλει να σας βάλει, λέει, και μαζί του αιώνια, ούτε τη λέξη παράδεισος έλεγε. Άνετε το φως του. Και το φως του εκείνον, και εγώ το απολαμβάνω, αλλά δεν το χαίρομαι, με κατακαίει. Ενώ εσείς το απολαμβάνετε. Μερικοί από τώρα, οι Άγιοι. Και όλοι σας, όσοι θα πάτε μαζί του, για πάντα. Ακούτε τι είναι παράδεισος? Απόλαυσης του ακτίστου φωτός, του Θείου φωτός. Και τι είναι κόλασης? Το ίδιο φως, αφού ο Θεός είναι πανταχού παρών. Και στην κόλαση ακόμα κατεβαίνει το φως του. Αλλά οι κολλασμένοι και οι δαίμονες, αντί αυτόν το φως να το ζουν απολαυστικά και γνωστικά, να τους γεμίζει γνώσεις, αφού αυτόν το φως είναι γεμάτο πληροφορίες, κατά τον πόθον ενός εκάστου.
Τι μας γεμίζει? Ο μη γέννητο πάμε εκεί στην κόλαση. Καυστικότητα. Από φως γίνεται πυρ, γίνεται φωτιά. Και ελέγχει τη συνείδηση. Και καίει τη συνείδηση. Διότι κουβαλούμε τη συνείδηση μας μαζί μας. Ό,τι συνείδηση είχαμε σε αυτήν τη ζωή, την κουβαλούμε μαζί μας. Και ο Θεός να μας αξιώσει αυτού του φωτός. Να είναι φως απολαυστικών. Φως γεμάτων πληροφορίες και γνώσεις. Για να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε αυτό που ξεκινήσαμε σε αυτήν τη ζωή, την προσωρινή. Και τέλειωνε το πνεύμα αυτών των φοβερών και έλεγε, εγώ λέει ρε, έκανα μια αμαρτία και από τότε είμαι στην κόλαση. Εσείς κάθε μέρα κάνετε τι σας συγχωρά, ο Μανώλης. Με τις μεσητείες της αυτής. Ερώτησε ο παπάς, γιατί εμπήκες μέσα στον άνθρωπον αυτό? Έκαμνε αμαρτίες οι γονείς του και ο ίδιος ύστερα ήταν απρόσεκτος και μπήκα. Αφού ρε του λέει, δεν μου επιτρέπει, ξέρεις πόσες φορές του ζήτησα εγώ? Αυτόν είναι τα που ήθελα να σας το πω, δεν το είπα ποτέ μου. Ξέρετε πόσες φορές του λέει, εγώ ζήτησα να μπω μέσα και του ζήτησα σώμα. Ακούτε? Και δεν μου επιτρέπει να ενωθώ με ένα σώμα, με μια γυναίκα, όπως ενώθηκε το πνεύμα του με αυτήν. Και δεν μου επιτρέπει. Η να μη το κακόν αθάνατο γέννηται. Γι' αυτό δεν επιτρέπει. Πόσο μας αγαπά ο Χριστός, η να μη το κακόν αθάνατο γέννηται. Να μην γίνει αθάνατον το κακό. Και όχι μόνο λέει δεν μου επιτρέπει, χατηρικά με αφήνει, αφού δεν μπορώ εγώ λέει να γίνω δαιμονάνθρωπος, όπως έγινε εκείνος θεάνθρωπος, θέλει ο δαίμονας να γίνει δαιμονάνθρωπος. Αφού λέει εγώ δεν μπορώ, μου επιτρέπει κάποτε, όταν δω κανέναν απρόσεκτον, να μπω μέσα του. Ακούτε? Να μπω μέσα στην εικόνα του Θεού. Να την πειρά, τον άνθρωπο δηλαδή.